οποίος μας ταξιδέψει επίσης. Καλημέρα σας. Στόχος του ταξιδιού μου στη Φινλανδία ήταν να δω από κοντά το εκπαιδευτικό σύστημα αυτής της χώρας που αξιολογείται από τον ΟΣΑ ως το κορυφαίο παγκοσμίως και ευχαριστώ τη ΣΒΙΕ που μου έδωσε αυτή τη δυνατότητα. Το εκπαιδευτικό σύστημα όμως είναι ένα από τα συστήματα που συνθέτουν μια χώρα. Έτσι προσπάθησα να πάρω μια μυρωδιά αυτού του τόπου που επισκέφθηκα εκεί στα βόρεια. Κινήθηκα με τα πεντακάθαρα και ακριβή μέσα μεταφοράς, περπάτησα τις δύο πόλεις που επισκέφθηκα, συζήτησα με απλούς ανθρώπους αλλά και με ανθρώπους της εκπαίδευσης και της επιστήμης. Άνθρωποι που για 6 περίπου μήνες βλέπουν για 1-2 ώρες ήλιο, ενώ τους υπόλοιπους 6 η ημέρα απλά βαθμιαία μεγαλώνει έως όρου διαρκεί 24 ώρες. Επισκέφτηκα έκθεση χημικών και παρακολούθησα σεμινάριο βιοειθικής στα πλαίσια συνεδρίου. Συμμετείχα σε τυπικό μάθημα φιλανδικού σχολείου, επισκέφτηκα τα μουσεία στο Ελσίνκι. Σταχυολογώ λοιπόν. Έχει 100 δρόμους για να φτάσει κάποιος στους εκπαιδευτικούς του στόχους, μου είπε Καναδί, που μετήκησε εκεί με τον Φιλανδό σύζυγό της για να έχουν τα παιδιά της ένα καλό σχολείο. Είμαι ευχαριστημένος εδώ, μου είπε Έλληνας, που εργάζεται τα τελευταία 5 χρόνια στη Φιλανδία, που προτίμησε να ακολουθήσει τη Φιλανδή σύζυγό του στη χώρα της. Πώς τα πας με τον καιρό εδώ, τον ρώτησα. Όλα είναι μια συνήθεια, μου απάντησε. Οι νέοι εκεί, εδώ, αρχίζουν να μην προτιμούν τις τεχνικές και αγροτικές ασχολίες, μου είπε η Τίνα. Όπως και εμείς κάποτε, της απάντησα κι εγώ. Κάτι που επιβεβαιώθηκε την επόμενη μέρα όταν με ξενάγησε σε άρτες στα αγγλικά ο επικεφαλής εκπαιδευτής του τμήματος επιπλοποιίας, ο οποίος γνωρίζει ότι μετά από 2 χρόνια θα κλείσει το τμήμα αυτό καθώς υπάρχει έλλειψη ενδιαφέροντος. Σκέφτομαι, και θα χάσει τη δουλειά του προφανώς, σκέφτομαι να παρακολουθήσω μαθήματα διαχείρισης παιδιών με εκπαιδευτικές δυσκολίες, μου είπε στο γεύμα ο υπεύθυνος διεθνών θεμάτων της επαγγελματικής σχολής που επισκέφθηκα, καθώς βλέπει ότι αλλάζουν τα δεδομένα του εργασιακού του βίου. Ενδιαφερόμαστε να στείλουμε παιδιά στην Ελλάδα να συνεχίσουν τις σπουδές τους, μου είπε η υπεύθυνη διεθνών και ακαδημαϊκών συνεργασιών του κολεγίου που επισκέφθηκε, που είναι σαν το δικό μας εδώ το IST. Έχω ταξιδέψει στην Κρήτη, στη Σαντορίνη, στην Αθήνα, δεν ξέρω πόσες φορές άκουσα αυτούς τους τόπους. Θα πάω στις Κανάριες νήσους να δω ήλιο για να πάψει η κατάθλιψή μου, μου είπε νέα καθηγήτρια στο σχολείο. Χρησιμοποιώ μεταξά 5 αστέρων και ούζω μυτιλίνης. Στα μαθήματά μου, μου είπε εκπαιδευτής στο μάθημα Παρασκευής κοκτέιλ εκεί στο κολέγιο που επισκέφθηκα. Δυσκολευόμαστε να υποστηρίξουμε τους πρόσφυγες, καθώς εδώ το κλίμα είναι δύσκολο, μου είπε συνομιλητής μου. Σιώπησε όμως όταν του είπα ότι είναι δυσβάσταχτο και για μας να κρατάμε εδώ χιλιάδες πρόσφυγες για να μην φτάσουμε εκεί ψηλά. Γεια σου δάσκαλε, άκουσα από έναν Ιρακινό, ο οποίος είχε μείνει 7 χρόνια στην Κύπρο, πήρε τα χαρτιά του και ανέβηκε στη Φιλανδία, και έναν Αφγανό που είχε περάσει από την Τουρκία εδώ και είχε μείνει 5 χρόνια στην Ελλάδα. Όταν παρακολούθησα το πλήρως ψηφιακό μάθημα των μαθηματικών για νοσηλευτές. Ναι, οι νοσηλευτές κάνουν και μαθηματικά και μάλιστα δύσκολα μαθηματικά, αν υπάρχουν κάποιοι νοσηλευτές εδώ. Όλα ανάγονται στο ερώτημα τι είναι η ζωή. Έκλεισε τη συζήτηση Φινλανδός, επιστήμονας χημικός, στο στρογγυλό τραπέζι περί
βιοειθικής στη χρήση των γονιδίων. Και όταν τον συγχάρηκα για τη θέση του μιλώντας και για τους Έλληνες φιλοσόφους, αυτός μου ιδίασε και μου είπε ότι η αδερφή του μένει μόνιμα στην Ελλάδα, το φως της Ελλάδας, φωτίζει το σκοτάδι τους 6 μήνες πάνω στη Φιλανδία. Το σούπερ μάρκετ ανοίγει στις 7 το πρωί και κλείνει στις 11 το βράδυ, μου είπε κατάκοπη πολίτρια εκεί στο ταμείο. Ενώ τα μουσεία είναι ανοιχτά από τις 10 το πρωί ως τις 7 και 8 το βράδυ, μου είπε φύλακας μουσείου, η οποία μίλαγε με τέτοια θέμη για τον Παρθενώνα και για την Ακρόπολη. Η Ευρώπη αλλάζει. Και αν θέλουμε να είμαστε κομμάτι της, πρέπει και εμείς να αλλάξουμε. Θέλει κόπο, αλλά και τρόπο. Πιστεύω πως μπορούμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.